Θα πάω αμέσως να πω την καλημέρα μου στον Γιώργο Τοδαλιάνη, ο οποίος είναι κοντά μας σήμερα και είναι ο πρόεδρος της Ρωμιοσύνης, του σχήματος αυτού. Και για να το πω ακριβώς ολόκληρο, είναι ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φίλων του Γνήσιου Δημοτικού Τραγουδιού, του Χορού και της Παράδοσης, η Ρωμιοσύνη. Πολύ μεγάλος τίτλος, λέει και πολλά, Γιώργο. Καλημέρα. Με τη Ρωμιοσύνη τα χωράει όλα, αλλά έπρεπε κάπου να αναφερθεί και όλο πλήρες τίτλος. Καλημέρα καταρχήν σε όλους και στους απόδημους και μη. Καλημέρα είναι για όλους. Εμείς πράγματι είμαστε από όλη την Ελλάδα και ο στόχος μας είναι η διατήρηση του γνήσιου δημοτικού τραγουδιού. Και όχι μόνο. Και των παραδόσεων και των εθήμων και ό,τι έχει σχέση με το βάθος της ιστορίας του λαού. Οι δραστηριότητες του Συλλόγου, δηλαδή, εκτός από πολιτιστικές, περνάνε και σε άλλους χώρους. Από την πλευρά του πολιτισμού. Όλα αυτό είναι πολιτισμός. Ναι. Θέλω να πω ότι ασχολούνται και με τον τρόπο ζωής των κομματιών της Ελλάδας με τα οποία ασχολείστε. Του παραδοσιακού τρόπου ζωής. Αυτό διδάσκεται όπως ήταν. Δηλαδή τα μέλη από κάθε πλευρά της Ελλάδας, ο καθένας κουβαλάει μέσα του την ίδια την παράδοση του τόπου του. Οπότε, βάζοντας τον επί ένα τραγούδι, το λέει όπως το έλεγε στο χωριό του, το ακούν οι άλλοι και επαναλαμβάνουν ό,τι λέει. Επομένως, δεν αλλιώνεται. Δεν το διδάσει κάποιον να πει, ελάτε να σας συντάξω τραγούδι. Έτσι περνάει το η παραδοσιακή μουσική. Και πάμε κατευθείαν, το επαναλαμβάνουμε και συνεχίζεται έτσι. Έτσι άλλωστε διδάσκεται. Σημαίνει ότι ο σύλλογός σας έχει και σωστικό χαρακτήρα για την παράδοσή μας, την παράδοση που την έχουμε ξεχάσει και κακό είναι, γιατί ό,τι ξεχνιέται η ιστορία διδάσκει πάντα και αλίμονο αν ξεχνάμε.